Εκτιμάται ότι το ελληνικό τραπεζικό σύστημα, οι εγχώριες τράπεζες αυτή την περίοδο βρίσκουν ευκαιρία για συζητήσεις, επαφές με σκοπό την εξαγορά ή τις συνεργασίες. Θεωρείτε με λίγα λόγια ότι τώρα θα αλλάξει το τραπεζικό σύστημα έτσι όπως το γνωρίζουμε στη χώρα μας? Πρέπει να πιστεύω ότι η διαδικασία αλλαγής του τραπεζικού συστήματος, όχι μόνο στη χώρα μας αλλά και στον κόσμο, έχει ήδη ξεκινήσει. Μετά το τέλος αυτής της περίοδου, το τραπεζικό σύστημα σίγουρα δεν θα είναι το ίδιο και σε αυτό θα ήθελα να επισημάνω ότι δεν αναφέρομαι μόνο σε εξαγορές ή συγχωνεύσεις, αλλά και στο νομικό πλαίσιο που το διέπει και στην πρακτική, αν θέλετε, την καθημερινή πρακτική που ακολουθούμε οι τράπεζες στην λειτουργία μας. Θεωρώ ότι υπάρχουν ευκαιρίες για συζητήσεις. Νομίζω ότι συζητήσεις γίνονται. Δεν έχω κάποια εσωτερική πληροφόρηση, αλλά αυτή είναι η αίσθηση που παίρνω και από τα μέσα και από την ενημέρωση που έχω. Υπάρχουν λοιπόν ευκαιρίες να συγκεντρωθεί το τραπεζικό σύστημα με την έννοια της αύξησης των κεφαλαίων και άρα της επάρκειας για να μπορέσει να συνεχίσει την πιστωτική του επέκταση, και νομίζω ότι θα δούμε ενέργειες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, μάλλον γρηγορότερα παρά αργότερα. Και μια τελευταία εκτίμηση για την διάρκεια και το βάθος της κρίσης. Βλέπετε σημάδια ανάκαμψης εντός του 2009? Αυτή είναι η πιο δύσκολη ερώτηση που μου έχουν κάνει. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ ειλικρινής. Δεν έχω κανένα στοιχείο για να μπορώ να σας δώσω μια εμπεριστατωμένη άποψη για το πότε θα τελειώσει αυτή εδώ η κρίση. Και δεν έχω στοιχεία, όπως νομίζω δεν έχει και κανείς άλλος παγκοσμίως, διότι είναι αρκετά πρωτόγνωρα τα δεδομένα και παρά το γεγονός ότι αρκετοί έχουν αναφερθεί ότι αυτή η κρίση μοιάζει με εκείνη του 1929, επειδή ο τρόπος που αντιμετωπίζουν τα κράτη και το τραπεζικό σύστημα αυτήν την κρίση είναι τελείως διαφορετικός, δεν μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις και αναφορές. Άρα πιστεύω ότι ακολουθώντας μόνο το δικό μου ένστικτο και τη διαίσθησή μου, θα έλεγα ότι η ανάκαμψη δεν μπορεί να έρθει νωρίτερα από τα μέσα του 2009, και αυτό γιατί οι οικονομίες έχουν χτυπηθεί αρκετά. Δεν θα περίμενα όμως να αργήσει και πολύ περισσότερο από το τέλος του 2009, με δεδομένο ότι οι ενέργειες, και αυτό είναι παρήγορο, γίναν πάρα πολύ γρήγορα και σε πολύ μεγάλο εύρος. Μιλάγαμε για τις 7 μεγαλύτερες χώρες του κόσμου που συναντιόντουσαν για να συζητήσουν τα μεγαλύτερα θέματα παγκοσμίως, και ήδη τώρα μιλάμε για τις 20 μεγαλύτερες χώρες.